Είναι πραγματικά πολύ δύσκολο για μας στην Αμερική όταν θέλουμε να γίνουμε Ορθόδοξοι να το πετύχουμε αυτό. Some Orthodox here in the East have said, in fact, it must be impossible. Μερικοί εδώ πέρα έχουν πει ότι αυτό πρέπει να είναι σχεδόν αδύνατον. How can a convert become Orthodox in a convert church? Πώς ένας μεταστραφής μπορεί να γίνει Ορθόδοξος μέσα σε μια μεταστραφής εκκλησία. And I can only reply by the grace of God. Και μπορώ να απαντήσω ότι μόνο με τη χάρη του Θεού. And that what is impossible for man is possible for God. Αυτό το οποίο είναι αδύνατο για τους ανθρώπους είναι δυνατό για τον Θεό. But regardless of whether it seems right or not, αλλά άσχετα από το κατά πόσο δείχνει σωστό ή όχι, thousands of Americans continue to convert to the Orthodox Church. Χιλιάδες Αμερικανοί συνεχίζουν να μεταστρέφονται στην Ορθόδοξη Εκκλησία. And for this I say, δόξα τω Θεώ. Και γι' αυτό το λόγο λέω δόξα τω Θεώ. I think perhaps I'll end it there and ask if there are any questions. Και νομίζω ότι θα σταματήσω μάλλον εδώ και θα ρωτήσω αν υπάρχουν ερωτήσεις. Τις γραπτές της ερωτήσεις μπορεί να τις δίνετε στα παιδιά που είναι στο πλάι και αν κάποιος θέλει να κάνει μια προφορική ερώτηση, δυστυχώς χωρίς μικρόφωνο, μπορεί να πάρει το λόγο. Θα τη μεταφράσω την ερώτηση. How do the other Protestants in America respond to us? Respond to us. How do they respond to us? Do you want to say that? Πώς... No, it's not. Εμπρός, ένα, ναι. Η ερώτηση είναι με ποιον τρόπο σας βλέπουν οι άλλοι Προτεστάντες Αμερικανοί. Well, it's a little difficult to answer that question. Είναι πραγματικά λίγο δύσκολο να απαντήσω σε αυτή την ερώτηση. Because in the first place you have to realize how large America is. Γιατί πρέπει καταρχάς να κατανοήσετε πόσο μεγάλη είναι η Αμερική. I know more about Greece than I do about New York. Δεν ξέρω περισσότερα για την Ελλάδα από όσα ξέρω για τη Νέα Υόρκη. It's traveling from San Francisco, near where I live, to New York is like traveling from London to Moscow and halfway back again. Για να ταξιδέψει κανένας από το Σαν Φρανσίσκο όπου ζω στη Νέα Υόρκη είναι σαν να ταξιδεύει από το Λονδίνο στη Μόσχα και να ξαναγυρίσει. And then secondly, you also have to realize και επίσης πρέπει και κατά δεύτερο λόγο πρέπει επίσης να καταλάβετε that when you speak of orthodoxy, you speak of one church. Όταν μιλάτε για Ορθοδοξία, μιλάτε για μία εκκλησία. When you speak of Catholicism, you speak of one group, one church. Όταν μιλάτε για τους Ρωμαιοκαθολικούς, εννοείται και πάλι μία εκκλησία, μία ομάδα. But when you speak of Protestantism, you speak of 20,000 different churches. Αλλά όταν μιλάτε για Προτεσταντισμό, μιλάτε για 20.000 διαφορετικές εκκλησίες. And so you have 20,000 different responses. Έτσι λοιπόν έχετε 20.000 διαφορετικές απαντήσεις. There are many Protestants who are fascinated by what we have done, what God has done for us. Υπάρχουν πάρα πολλοί Προτεστάντες οι οποίοι είναι ενθουσιασμένοι με αυτό το οποίο έχει κάνει ο Θεός για μας. This is a unique period in the religious history of America. Αυτή είναι μια πραγματικά μοναδική περίοδος στη θρησκευτική ιστορία της Αμερικής. And many Protestants are dissatisfied with their experience of Protestantism. Και πολλοί Προτεστάντες είναι δυσαρεστημένοι από την εμπειρία τους που έχουν μέσα στον Προτεσταντισμό. And they are searching for truth. Και ψάχνουν για την αλήθεια. And they are willing to listen to what happened to us. They're willing to listen to our experience. Και θέλουν πάρα πολύ να ακούσουν το τι έγινε σε εμάς και για την εμπειρία μας. There are also many Protestants who are the equivalents of Orthodox zealots. Υπάρχουν και πολλοί Προτεστάντες οι οποίοι είναι κατά αναλογία ότι είναι και οι Ορθόδοξοι ζηλωτές. And they're not willing to listen to anybody. Και δεν θέλουν να ακούσουν σε κανέναν. About anything. Για τίποτα. Κανέναν και για τίποτα. And so they're not interested in what we are doing, and they call us heretics and that sort of thing. Έτσι λοιπόν δεν τους ενδιαφέρει αυτό το οποίο κάνουμε και μας αποκαλούν αιρετικούς και όλο αυτό το είδους τα πράγματα. But this movement to orthodoxy,
Αλλά αυτή η κίνηση προς την Ορθοδοξία is becoming more and more noticed in America. Γίνεται όλο και πιο πολύ εμφανή στην Αμερική. Just before coming here, for instance, I was asked to give an interview for the Wall Street Journal about becoming Orthodox. Μόλις πριν έρθω στην Ελλάδα, μου ζήτησε να δώσω μία συνέντευξη στην... It's a newspaper called the Wall Street Journal. It's something like the New York Times or the London Times. Το Wall Street Journal είναι μία από τις σημαντικότερες εφημερίδες στην Αμερική και συνέντευξη για το πώς έγινε Ορθόδοξος. Which tells me that this movement to orthodoxy has come to the attention of what we call mainstream America. Και αυτή η κίνηση προς την Ορθοδοξία έχει πραγματικά προσεχθεί από αυτό το οποίο ονομάζουμε το κύριο ρεύμα της θρησκείας του μεσαιρισμού στην Αμερική. Πάτερ Σεραφείμ, θα ήθελα να ρωτήσω μέχρι ποιο σημείο και ως προς τι αντιδιαστέλει την ορθόδοξη χριστιανική εμπειρία από την προτεσταντική χριστιανική εμπειρία. Σε ποια ένταση είναι αυτά τα δύο αντίθετα και ως προς τι. Πες το λίγο δυνατά. In order to answer the question, για να απαντήσω στην ερώτηση, again, you have to understand that there are many different kinds of Protestantism. Πρέπει να καταλάβετε ότι υπάρχουν πάρα πολλά διαφορετικά είδη προτεσταντισμού. For instance, you have some Protestant denominations which believe that there are such things as sacraments, mysteries. Για παράδειγμα, υπάρχουν ορισμένες προτεσταντικές ομολογίες οι οποίες πιστεύουν ότι υπάρχουν αυτά που ονομάζουμε εμείς μυστήρια. You have other Protestants who believe that that's a Roman Catholic heresy. Άλλοι όμως προτεστάντες πιστεύουν ότι αυτό είναι μια ρωμακαθολική αίρεση. You have some Protestants who believe that there are bishops and priests. You have other Protestants who believe that that's a Roman Catholic heresy. Υπάρχουν άλλοι προτεστάντες που πιστεύουν ότι πρέπει να υπάρχουν επίσκοποι και ιερείς και άλλοι προτεστάντες πιστεύουν ότι αυτό είναι επίσης μια ρωμακαθολική αίρεση. You have some Protestants who believe that you should baptize babies. You have other Protestants who say that that's a Roman Catholic heresy. Υπάρχουν προτεστάντες που πιστεύουν στον νηπιοβαπτισμό και άλλοι που πιστεύουν ότι επίσης είναι μια ρωμακαθολική αίρεση. Now that means that when some Protestants come to Orthodoxy, there are many things that are very familiar to them. And other Protestants come to Orthodoxy and it's entirely strange and foreign for them. Έτσι λοιπόν υπάρχουν προτεστάντες που όταν μεταστρέφονται στην Ορθοδοξία υπάρχουν αρκετά πράγματα κοινά που βρίσκουν κοινά εκεί, ενώ υπάρχουν προτεστάντες που μεταστρέφονται και είναι τελείως ξένα αυτά που βρίσκουν στην Ορθοδοξία. Μία ερώτηση λέει: Πάτερ, μας αναφέρατε όλα τα οφθαλμοφανή γεγονότα της πορείας σας προς την Ορθοδοξία. Πείτε μας ποια ήταν τα πνευματικά σας αδιέξοδα, τα οντολογικά σας αδιέξοδα στην προηγούμενη εκκλησία σας. I think in a sense I could say that I exhausted the possibilities of Protestantism. Θα μπορούσα κατά κάποιο τρόπο να πω ότι εξήγησα όλες τις πιθανότητες και τις δυνατότητες που μπορεί να δώσει ο Προτεσταντισμός. I was tired of Protestant theology. Ήμουνα κουρασμένος, κουράστηκα από την προτεσταντική θεολογία. I had given my life to studying theology for some 11-12 years. Κατανάλωσα 11-12 χρόνια από τη ζωή μου για να σπουδάσω την προτεσταντική θεολογία. And I taught theology for some years after that. Και δίδαξα θεολογία και για μερικά χρόνια μετά από αυτό.
but it became something very lifeless for me, something without life. Αλλά έγινε κάτι χωρίς ζωή για μένα. It was simply scholasticism. Ήταν ένας σκέτος σχολαστικισμός. You see, as you know, in Orthodoxy better than I know, όπως γνωρίζετε καλύτερα από μένα, στην Ορθοδοξία, theology is worship. Η θεολογία είναι λατρεία. If you want to know what the church believes, εάν θέλετε να μάθετε και να γνωρίζετε τι πιστεύει η Εκκλησία, then listen to the prayers of the church. τότε ακούστε στις προσευχές της Εκκλησίας. Listen to the hymns of the church. Ακούστε τους ύμνους της Εκκλησίας. In Orthodoxy, theology and worship are the same thing. Στην Ορθοδοξία, θεολογία και λατρεία είναι το ίδιο πράγμα. In Protestantism, they're completely divorced. Στον Προτεσταντισμό είναι τελείως χωρισμένα μεταξύ. One can be an excellent Protestant theology, ένας μπορεί να είναι ένας θαυμάσιος Προτεστάντης θεολόγος, and be entirely without spiritual sensitivity. και να μην έχει καθόλου πνευματική ευαισθησία. Other people believe that their entire life is involved in worship. Άλλοι άνθρωποι πιστεύουν ότι όλη τους η ζωή έχει σχέση με τη λατρεία, And they have absolutely no theological sense whatsoever. αλλά δεν έχουν καμία θεολογική γνώση, σχεδόν καμία θεολογική γνώση. And I was becoming spiritually sick because of this split, this division, this illness. Και όταν αρρώστησα πνευματικά εξαιτίας αυτού του διαχωρισμού, And so I didn't know it at the time. I did not know it at the time. Και δεν το γνώριζα τότε, εκείνη τη στιγμή. But I had come to the end of Protestantism for me. Αλλά είχα φτάσει στο τέλος του Προτεσταντισμού για μένα. My heart knew that, but my head took time to learn. Η καρδιά μου το ήξερε αυτό, αλλά χρειάστηκε αρκετός χρόνος για το μυαλό μου να το μάθει. Αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω είναι αν ο Προτεστάντης ή ο Ρωμακαθολικός ή οποιοδήποτε άλλος αλλόδοξος ζει κάτι από τη χάρη του Θεού, που ζει ο Ορθόδοξος Χριστιανός, τη χάρη του Θεού, ιδίως με τη συμμετοχή στα μυστήρια της Εκκλησίας, ή ζει κάτι, αλλά αυτό είναι απείρως μικρότερο από αυτό που ζει ο Ορθόδοξος Χριστιανός. Same experience. Yes, I believe completely. Πιστεύω πραγματικά απόλυτα That the Protestant experience at its best ότι η προτεσταντική εμπειρία στο ανώτερο της σημείο does not approach the mystery of Orthodoxy. δεν μπορεί να προσεγγίσει το μυστήριο της Ορθοδοξίας. Μία άλλη ερώτηση λέει: κατά πόσο η Ορθόδοξη Εκκλησία που γνωρίσατε μέσα από τη μελέτη των συγγραμμάτων πατέρων της Εκκλησίας ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα σε αυτό που σήμερα αποτελεί την Ορθόδοξη Εκκλησία? Yes and no. Και ναι και όχι. It is often the case that Americans who convert to Orthodoxy συμβαίνει συχνά για έναν Αμερικανό που μεταστρέφεται στην Ορθοδοξία are very enamored with the purity of Orthodoxy that they read about in history. Ενθουσιάζονται πολύ με την αγνότητα της Ορθοδοξίας την οποία διαβάζουν στην ιστορία. And as a result, they're quite unprepared for the mess that we are. Και ως ένα σημείο είναι απροετοίμαστοι για την αναταραχή στην οποία βρισκόμαστε και είμαστε. And it is disillusioning sometimes to
come to orthodoxy knowing that it's the truth and discovering that it's in a terrible mess. Και είναι πραγματικά αποθαρρυντικό πολλές φορές να ξέρεις ότι πηγαίνεις στην Ορθοδοξία η οποία είναι η αλήθεια και να την βρίσκεις σε μια άσχημη κατάσταση. But anyone who has ever read the New Testament knows that it's always been that way. Αλλά όποιος έχει διαβάσει την Καινή Διαθήκη γνωρίζει ότι πάντοτε ήταν έτσι. The 12 apostles were a terrible mess. Οι 12 Απόστολοι ήταν σε μια άσχημη κατάσταση. Read St. Paul's first letter to the Corinthians. Διαβάστε την πρώτη προς Κορινθίους επιστολή του Αποστόλου Παύλου. A wonderfully spiritual church. Μια θαυμάσια πνευματική εκκλησία. A terrible mess. Που βρισκόταν σε μια πολύ άσχημη κατάσταση. I would never want to be the priest of the Corinthian church. Ποτέ δεν θα ήθελα να είμαι ιερέας στην εκκλησία των Κορινθίων. So I say yes and no. Γι' αυτό λοιπόν λέω και ναι και όχι. Ως φοιτητές, λέει η επόμενη ερώτηση, στα πλαίσια των φοιτητικών ανταλλαγών ενδέχεται να έρθουμε σε επαφή με προτεστάντες νέους. Ως φοιτητές, στα πλαίσια των φοιτητικών ανταλλαγών ενδέχεται να έρθουμε σε επαφή με προτεστάντες νέους. Σε μια σχετική συζήτηση, ποια είναι εκείνα τα στοιχεία της ορθόδοξης πίστης μας που έχουν τις περισσότερες πιθανότητες να προβληματίσουν τον συνομιλητή μας. I think, again, without question, νομίζω και πάλι ότι χωρίς αμφιβολία that the most important issue is to answer the question, what is the church? Ότι το πιο σημαντικό θέμα είναι να απαντήσουμε στην ερώτηση τι είναι η Εκκλησία. Our Lord Jesus said, I will build my church. Ο Κύριος μας είπε ότι θα κτίσω την Εκκλησία μου. Did he build a church or did he not build a church? Έκτισε την Εκκλησία του ή δεν την έκτισε? If he built the church, then why should I start a new one? Εάν έκτισε εκείνος την Εκκλησία, τότε γιατί εγώ να ξεκινήσω μια καινούρια? And if there are problems in that church, και αν υπάρχουν προβλήματα μέσα σε αυτή την Εκκλησία, they will never be solved by starting a new church. Ποτέ δεν θα λυθούν εάν ξεκινήσω εγώ μια καινούρια Εκκλησία. We have 400 years of Protestant history. Έχουμε 400 χρόνια προτεσταντικής ιστορίας. And we know what the fruit is. Και ξέρουμε ποιος είναι ο καρπός της. Division. Διχασμός. Division after division. Διχασμός και διαίρεση μετά τον διχασμό και τη διαίρεση. The loss of true theology. Η απώλεια της αληθινής θεολογίας. The loss of true worship. Η απώλεια της αληθινής λατρείας. I do not mean by that με αυτό δεν εννοώ that there are no good Protestants or there are no true believing Protestants. Ότι δεν υπάρχουν καλοί προτεστάντες ή ότι δεν υπάρχουν αληθινά πιστεύοντες προτεστάντες. I simply mean that the experiment is a failure. Απλώς εννοώ ότι το πείραμά τους έχει αποτύχει. The revelation for me was the church. Η αποκάλυψη για μένα ήταν η Εκκλησία. A Protestant believes in Jesus Christ. Ένας προτεστάντης πιστεύει στον Ιησού Χριστό. A Protestant believes in the Holy Trinity. Πιστεύει στην Αγία Τριάδα. A Protestant believes in a spiritual experience of the Holy Spirit. Πιστεύει σε μια πνευματική εμπειρία του Αγίου Πνεύματος. A Protestant does not know what the church is. Αλλά ο προτεστάντης δεν γνωρίζει τι είναι η Εκκλησία. And I think that's the key issue. Και αυτό νομίζω ότι είναι το θέμα κλειδί. I found quite a revelation when I began to read the Orthodox Fathers, for instance, Saint Ignatius of Antioch. Ήταν αποκάλυψη για μένα όταν διάβασα στους πατέρες και ιδίως τον Ιγνάτιο Αντιοχίας. I think a Protestant has to come to grips with what Saint Ignatius says about the church. Νομίζω ότι ένας προτεστάντης πρέπει να μάθει το τι λέει ο Άγιος Ιγνάτιος για την Εκκλησία. I think this is the key issue, the doctrine of the church. Είναι πραγματικά η διδασκαλία για την Εκκλησία είναι το θέμα κλειδί. And by the way, we should never, as Orthodox, we should never ever discuss these matters in a triumphalistic way. Και με την ευκαιρία αυτή θα πρέπει να πω ότι εμείς οι Ορθόδοξοι ποτέ δεν πρέπει να συζητούμε αυτά τα θέματα θριαμβολογώντας. We have absolutely nothing to be triumphalistic about.
Δεν έχουμε τίποτα να την υπολογούμε. We have much to be ashamed of. Έχουμε αρκετά για να αισθανόμαστε ντροπή γι' αυτά. So we should never ever think that we are somehow better than Protestants or Catholics. Γι' αυτό λοιπόν δεν πρέπει ποτέ να πιστεύουμε ότι είμαστε κατά κάποιον τρόπο καλύτεροι από τους Προτεστάντες ή τους Ρωμακαθολικούς. Because we are not. Γιατί δεν είμαστε. Με αφορμή και τα τελευταία που είπε ο Πατήρ Σεραφείμ, θα ήθελα να ρωτήσω ποια είναι η άποψή του για το λεγόμενο διάλογο των εκκλησιών μέσα από την προηγούμενη εμπειρία του στον Προτεσταντισμό. Και κάτι άλλο, τι ήταν αυτό που τον έκανε να απορρίψει τελείως τον καθολικισμό όταν βρέθηκε σε εκείνη την πνευματική κρίση. These are two different questions. These are two questions. The first question is, what do I think about the dialogue between the churches, or that is, the dialogue between the Orthodox Church and the Catholics and Protestants? Η πρώτη ερώτηση είναι σχετικά με το τι πιστεύω για τον διάλογο σχετικά με την Ορθοδοξία και τον Ρωμακαθολικισμό και τις προτεσταντικές ομολογίες. When the ecumenical movement began in the late 1940s, όταν η οικουμενική κίνηση ξεκίνησε στα τέλη του 1940, it was started by the best Protestant theologians. Ξεκίνησε από τους καλύτερους προτεστάντες θεολόγους. It was started by men who truly wanted to know the truth. Ξεκίνησε από ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά ήθελαν να μάθουν την αλήθεια. It was started by men who were familiar with the writings of the fathers. Ξεκίνησε από ανθρώπους οι οποίοι είχαν γνώση των κειμένων των πατέρων της Εκκλησίας. They were, if I might use the phrase, true evangelicals. Ήτανε, αν μου επιτρέπετε να χρησιμοποιήσω την έκφραση, πραγματική ευαγγελική. That ecumenical movement no longer exists today. Αλλά αυτή η οικουμενική κίνηση δεν υπάρχει σήμερα. Today, the ecumenical movement is very, very different. Σήμερα η οικουμενική κίνηση είναι πολύ διαφορετική. The Protestants who are in the leaders of the ecumenical movement often don't believe the faith at all. Οι προτεστάντες οι οποίοι ηγούνται την οικουμενική κίνηση δεν πιστεύουν καθόλου στην πίστη. I recognize that some of them do believe in the Trinity, but I know that many of them don't believe in it at all. Γνωρίζω ότι πολλοί πιστεύουν στην Αγία Τριάδα, αλλά πάρα πολλοί από αυτούς πραγματικά δεν πιστεύουν ούτε στην Αγία Τριάδα. Today it is no longer simply a dialogue between Christians. Σήμερα δεν είναι πλέον ένας διάλογος μεταξύ χριστιανών. It has now become a movement of syncretism. Έχει γίνει σήμερα ένα συγκριτιστικό κίνημα. And so, for instance, you can have meetings of the World Council of Churches where Korean Christians, Presbyterians, mind you, from where I came, stand up and advocate ancestor worship. Έτσι λοιπόν μπορεί να συναντήσεις σε τέτοιου είδους συνεδριάσεις και συναντήσεις Κορεάτες προτεστάντες οι οποίοι θα σηκωθούν και θα επικαλεστούν την θρησκεία των προγόνων τους. They offer prayers in the name of God the Mother. Προσφέρουν και προσεύχονται στο Θεό Μητέρα. They advocate goddess worship. Επικαλούνται θεές, λατρεία σε θεές. This is no longer a Christian ecumenical movement, but it's a very syncretistic movement. Αυτό δεν είναι πλέον ένα χριστιανικό οικουμενικό κίνημα, αλλά ένα συγκριτιστικό κίνημα. I think dialogue between Christians is not only permitted, I think it should take place. Νομίζω ότι ο διάλογος μεταξύ των χριστιανών όχι μόνο πρέπει να επιτρέπεται, αλλά και πρέπει να γίνεται. But it should only happen with Orthodox representatives who understand what the Orthodox faith is and who always advocate that faith. Αλλά πρέπει να γίνεται μόνο με ορθόδοξους εκπροσώπους οι οποίοι γνωρίζουν τι είναι η ορθόδοξη πίστη και να επικαλούνται αυτή την ορθόδοξη πίστη. And I'm quite worried sometimes with the dialogues that I see and the things that I read coming from these dialogues. Και ανησυχώ πραγματικά πολλές φορές με τον διάλογο τον οποίο γίνεται και τα αποτελέσματα αυτού του διαλόγου. Quite frankly, in its present state, I think it's a waste of time. Ειλικρινά πιστεύω ότι στην κατάσταση που βρίσκεται σήμερα είναι ένα χάσιμο χρόνο. When I say that, understand that I'm absolutely nobody, and that's my stupid opinion. Και λέγοντας αυτό, γνωρίζω ότι δεν είναι κανένας, γιατί αυτή είναι μια
Go ahead and say it. Μια χαζή μου άποψη. The second question. What was the second question? Ναι, και η δεύτερη ερώτηση ήταν... No, say it in English. Why did I not become Roman Catholic? I know Roman Catholicism very well. Γνωρίζω τον Ρωμακαθολικισμό πάρα πολύ καλά. Many of my family are Roman Catholics. Πολλοί από την οικογένειά μου ήταν Ρωμακαθολικοί. I attended Roman Catholic catechism when I was a young boy. Παρακολούθησα Ρωμακαθολική κατήχηση όταν ήμουν μικρό παιδί. Mainly because I could get out of school early to go if I went to catechism. Κυρίως επειδή έφευγα νωρίς από το σχολείο και έτσι πήγαινα στο κατηχητικό. But I was also very attracted to the spirituality of monasticism. Αλλά με ήλκησε από το Ρωμακαθολικισμό In the Catholic Church. από το μοναχισμό, από το πνεύμα του μοναχισμού που υπάρχει. But I'm speaking about a pre-Vatican II Roman Catholic Church. Αλλά αναφέρομαι στην προ-Βατικάνια, πριν από την δεύτερη Βατικάνια Σύνοδο, τη Ρωμακαθολική Εκκλησία που ήταν πριν από τη δεύτερη Βατικάνια Σύνοδο. The Roman Catholic Church that I knew as a boy no longer exists. Η Ρωμακαθολική Εκκλησία την οποία γνώριζα ως μικρό παιδί δεν υπάρχει πλέον. The worship has changed. Η λατρεία της έχει αλλάξει. If you go to a typical Roman Catholic church in America, there's not much difference between that and a Protestant church. Όταν πας σε μια τυπική Ρωμακαθολική Εκκλησία στην Αμερική δεν υπάρχει μεγάλη διαφορά από μια Προτεσταντική Εκκλησία. The theology has changed drastically. Η θεολογία της έχει αλλάξει δραστικά. And it was my opinion, it was my conclusion that this was a result of having separated itself from the one Holy Catholic Apostolic Church. Και ήταν η γνώμη μου και μάλλον το συμπέρασμά μου ότι αυτό έγινε επειδή η ίδια η Ρωμακαθολική Εκκλησία είχε χωρίσει τον εαυτό της από την Ορθόδοξη. It was my opinion as a Protestant. Ήταν η γνώμη μου ως Προτεστάντης. And it continues to be my opinion today as an Orthodox priest. Και συνεχίζει να είναι η γνώμη μου αυτή ως Ορθόδοξος ιερέας. That basically there's no difference between a Protestant and a Roman Catholic. Βασικά δεν υπάρχει καμία διαφορά μεταξύ Προτεσταντών και Ρωμακαθολικών. It's just that the Protestants have raced ahead faster than the Catholics. It's just that the Protestants are ahead of the Catholics. Απλώς οι Προτεστάντες έχουν κάνει αρκετά βήματα, περισσότερα βήματα και πιο μπροστά από τους Ρωμακαθολικούς. As they run away from the church. Τρέχοντας μακριά από την Εκκλησία. But in this decade they're beginning to catch up. Αλλά Today the Catholics are beginning to catch up with the Protestants. Right, but σήμερα οι Ρωμακαθολικοί ήδη τους φτάνουν τους Προτεστάντες. Τόσο γρήγορα δηλαδή αποχωρίζονται και απομακρύνονται από την Ορθόδοξη Εκκλησία. Father, can I ask you a question in English? Where are you? I'm here. Here I am. Do you believe, Father, that whoever is seeking the truth will find it? God shows it to them. If you are in whatever church you are in, even if you are in no church whatsoever, and if you're simply seeking the truth, will God reveal it to you in some way? Finally, you will get there or get to the Orthodox Church or that moment before you die. I don't know. Do you understand what I mean? Yes, yes. Η ερώτηση είναι ότι εάν... Η ερώτηση είναι ότι αν κάποιος ψάχνει για την αλήθεια άσχετα με το σε ποια εκκλησία ανήκει θα μπορέσει να τη βρει. Ποια είναι η γνώμη του Πατρός Σεραφείμ γι' αυτό? Saint Paul tells us in his epistle to the Romans. Ο Απόστολος Παύλος μας λέει στην επιστολή του προς τους Ρωμαίους that we will all be judged according to the truth that we have. Ότι όλοι θα κριθούμε ανάλογα με την αλήθεια την οποία έχουμε. And so if we are seeking the truth in whatever context, we will be judged according to that truth. Και έτσι λοιπόν, εάν ψάχνουμε την αλήθεια, άσχετα με το σε ποιο περιβάλλον βρισκόμαστε, θα κριθούμε ανάλογα με αυτή την αλήθεια. That doesn't mean that everyone who's seeking the truth in this life will become orthodox. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι οποιοσδήποτε ψάχνει την αλήθεια σε αυτή τη ζωή θα γίνει Ορθόδοξος. It means just what Saint Paul said, that those who seek the truth will be judged according to the truth that they have. Σημαίνει απλώς αυτό που είπε ο Απόστολος Παύλος, ότι όποιος ψάχνει την αλήθεια θα κριθεί ανάλογα με την αλήθεια την οποία έχει. Now I'm often asked, I became Orthodox. Does that mean that I don't believe that Protestants are Christians? Πολλές φορές με ρωτούν το ότι έγινα Ορθόδοξος. Αυτό σημαίνει ότι δεν πιστεύω ότι οι Προτεστάντες είναι χριστιανοί. And
I say, of course I believe that Protestants are Christians. That some are anyway. Η απάντηση μου είναι ότι πιστεύω ότι οι Προτεστάντες είναι χριστιανοί, τουλάχιστον μερικοί από αυτούς. I just believe they're outside the church. Αλλά απλώς πιστεύω ότι βρίσκονται εκτός της Εκκλησίας. And Protestants ask me sometimes, do you think a Protestant can go to heaven if they're not in the church? Και πολλές φορές οι Προτεστάντες με ρωτούν αν πιστεύω αν ο Προτεστάντης μπορεί να πάει στον Παράδεισο ενώ είναι εκτός της Εκκλησίας. Ενώ είναι εκτός της Εκκλησίας. And I say, yes, of course. Και απαντώ ναι. The thief on the cross, ο ληστής επάνω